Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Σήμερα φτιάχνουμε βαρένικι με πατάτα. Εδώ είναι η ζύμη μας. Εδώ είναι ο πουρές μας. Και εδώ είναι η παραγωγή μας. Το μηχάνημα δουλεύει άψογα. Άμα και εσείς θέλετε τέτοιο μηχάνημα, επικοινωνήστε μαζί μου και σύντομα θα το αποκτήσετε. Δουλεύει αυτόματα, δουλεύει μόνο του. Απλά πρέπει να συμπληρώνεις τη ζύμη όλη την ώρα. Βλέπετε πως τη τραβάει. Απλά βάζεις από πάνω και τίποτα άλλο. Και να συμπληρώνεις και τη γέμισή σου, μην την ξεχνάς. Και δίνει αυτό, όλη την ώρα δίνει, δεν σταματάει. Φεύγει ένας δίσκος, έρχεται άλλος δίσκος. Πάμε. Γέμισε τον. Απλά πράγματα, παιδιά, απλά, πολύ απλά, πανεύκολα. Αυτή τη στιγμή το προϊόν μας είναι περίπου 12 με 13 γραμμάρια. Αυτή τη στιγμή παραγωγή βάλαμε περίπου 38 με 40 κιλά την ώρα. Εδώ είναι ο πίνακας που ρυθμίζεις. Δουλεύει πολύ ωραία, αθόρυβα. Δεν λερώνεσαι. Ούτε αλεύρια να έχεις πάνω σου, ούτε ποδιές και μαλακίες. Και το πιο βασικό είναι, δουλεύει χωρίς προσωπικό. Ένα τέτοιο μηχάνημα μπορεί να μας αντικαταστήσει και 25 ανθρώπους, 25 υπαλλήλους δηλαδή. Λοιπόν, καλή συνέχεια σε όλους.